Την πόρτα χτύπησε την πεσμένη. Να ξέρε παιδιά. Και ποιος λέει? Ο Ρημενάκης είναι ορόσημο, είναι ξέρει που. Εγώ τώρα να φέρνουν κάποιον αγώνα. Από Βασίλη Ρημενάκη, τίποτα. Εμείς πρέπει να κάνουμε τα πράγματα. Ποιος νοιάζεται για μας? Όλοι μαζί, είμαστε μαζί με τον Κυπενάρχα εδώ. Δεν έχουμε κάτι μαζί του. Τα καράβια από την Αθήνα θα κατέβουν κάτω. Εδώ. Εδώ, ναι. Μας κοροϊδεύουνε, βαρέ. Μας κοροϊδεύουνε, βαρέ. Δεν θέλω να πούμε. Πράξεις θέλουν. Ωραία, ναι. Πράξεις θέλουν. Δεν θέλουν να τον έχουν. Μαζί σας είμαι. Σήμερα θα γίνει εγώ μακελιό. Μια καρέκλα να φέρετε του κύριου Κυπενάρχα. Μια καρέκλα να κάτσει. Καρέκλα, τον άγνο που θέλει την καρέκλα. Πράξεις θέλουν. Να γίνουν. Μαζί μας είναι. Μαζί μας. Μαζί μας είναι. Μαζί μας είναι.